Όπως παίζουνε φορά, Το τετρα... Τα παίρνω κάργα, Μη φωνάζετε πολύ. Μη φωνάζετε. Μη φωνάζετε. Δεν τελειώνει η κάρτα, Η κάρτα δεν τελειώνει. Φοβερό. 2-2 τα παίρνω. Αυτά τα είχαμε δει και στον Ιούλιο. Ναι. Μη φωνάζετε. Τεράστια, Παιδιά, όλα είναι στο CD, όλα τώρα θα τα... Γύρνα και ανάποδα, κούκλε μου. Γύρνα και ανάποδα. Γύρνα και ανάποδα. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Γύρνα. Παιδιά, πόση ώρα μας ακολουθάνε. Φοβερό, Είναι 5-7 λεπτά σίγουρα. Γρήγορα πάνε. Πρώτη φορά. Παιδιά, πρώτη φορά παίζουνε τόσο πολύ, Σταμά βούτα να τα περάσεις. Βούτα. Καλύτερα βγάλω το μαχαίρι γιατί είναι κόβει το μαχαίρι. Πόση ώρα, Tu me dices, tú eres el torpillo, tú torpillo.